αυτό το πράγμα. Πρέπει να σας δώσω να καταλάβετε τι ακριβώς κάνουμε, να ενημερωθείτε τι κάνουμε τόσους μήνες με το Σύλλογο και τι θα κάνουμε από εδώ και πλέον. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Μιχαηλίδη, μας έδωσε αυτή την αίθουσα δωρεάν και άλλες φορές το έχει δώσει και έχουμε την ευκαιρία αυτή να μπορούμε να συγκεντρωθούμε και να πούμε το έντυμά μας σε έναν χώρο όπως την άλλη φορά είχαμε κάνει έξω και ούτε μικρόφωνο είχαμε τίποτα, στη Θεσσαλονίκη που πήγαμε. Έχουμε την τύχη τώρα να έχουμε μια αίθουσα να κάνουμε την συγκέντρωσή μας. Στο σύλλογο που ιδρύσαμε, το Σύλλογο Δανειληπτών Ποντίων Παλαιστούντων, έχουμε κάνει μια ομάδα, μια διοίκηση, οι οποίοι έρχονται αφιλοκερδώς όλοι να βοηθήσουν. Πρώτα, η δικηγόρος η Ειρήνη Ιωαννίδου, η οποία αφιλοκερδώς γράφει το καταστατικό και εγώ πληρώνω τα έξοδα για το καταστατικό. Δεύτερον, είναι η Ένωση Ποντίων, η εφημερίδα, η οποία εκτός είναι ο Γιώργος Οτρικίδης που μας βοηθάει να μάθει σε όλο τον κόσμο, γιατί αυτή η εφημερίδα είναι που πάει σε όλο τον κόσμο δωρεάν, βοηθάει τον αγώνα μας και δημοσιεύει όλα τα αιτήματά μας. Συνεργάτης του Τυρικίδη είναι ο Σταύρος ο Σοφιανίδης που είναι εδώ πέρα πρόεδρος της διευθυντής της εφημερίδας και συνεργάτης η Μαρίνα Καρσαβίδου, η οποία έχει κάνει πολύ μεγάλο αγώνα για να μπορούμε να πάρουμε όλα αυτά τα μέλη που έχουμε ήδη 4.000 μέλη. Επίσης και το γραφείο της κυρία Καρσαβίδου μας το δίνει αφιλοκερδώς και παίρνουμε όλα τα φάξ, στέλνουμε email όπου θέλουμε και ό,τι θέλουμε. Επομένως αυτός ο αγώνας δεν είναι μόνο από μένα, είναι από μια ομάδα ανθρώπων που έχουμε σκύψει πάνω σε αυτό το πρόβλημα για να μπορέσουμε να βρούμε μια λύση. Όλη αυτή η διοίκηση και εγώ μαζί γυρίσαμε στη Θεσσαλονίκη, στη Δραξαλούπολη, στην Άουσα, στην Κομοτηνή και έχουμε να γυρίσουμε την υπόλοιπη Ελλάδα. Έχουμε χρέος όταν 38.000 οικογένειες ποντίων έχουν ένα σοβαρό πρόβλημα να έρθουμε σε επαφή μαζί τους, να εξηγήσουμε στον κόσμο τι κάνουμε και γιατί το κάνουμε και αν ο κόσμος συμφωνεί, τότε έχουμε δικαίωμα να απευθυνθούμε στην πολιτεία εμείς και να λέμε τα αιτήματα του λαού. Γιατί εμείς δεν κάνουμε τίποτα άλλο σαν φορέας να μεταφέρουμε την αγωνία σας στην πολιτεία. Σαν φορέας. Δηλαδή, όταν πηγαίνει ένα αίτημα στον Πρωθυπουργό, η πρώτη ερώτηση που θα κάνει ο Πρωθυπουργός, ποιος φορέας είσαι. Δηλαδή, τι εκπροσωπείς. Αν είσαι φορέας από πολιτιστικό σύλλογο ή φορέας της ΓΕΣΕ ή κάποιο άλλο φορέας, σου λέει, καλά τα λες κύριε, όπως εσύ έχεις την αγάπη σου σε αυτόν τον λαό, έτσι έχω και εγώ σαν Πρωθυπουργός την αγάπη μου σε αυτόν τον λαό. Και άλλο να είσαι ο ίδιος ο φορέας, ο οποίος μιλάς για το αίτημα των ενδιαφερόμενων, όπως έχουμε τα μέλη, και λέμε κύριε Πρωθυπουργέ, είμαστε οι ίδιοι που έχουμε το πρόβλημα. Και θα απαντήσει σε εμάς, κύριε Πρωθυπουργέ, ή οποιοδήποτε άλλο ασχολείται με αυτό το θέμα. Το λέω αυτό γιατί έχω μια εμπειρία από τους αγώνες και γνωρίζω και το καθεστώς μας στο ποντιακό στοιχείο, γνωρίζω και τις αδυναμίες στο ποντιακό στοιχείο και επειδή θέλω σήμερα να ακούσετε με προσοχή, γιατί όσα λάθη κάναμε, δεν τα κάναμε μόνο επειδή γίναμε λάθη, επειδή και εμείς συμμετέχουμε στα λάθη μας. Γιατί σας το λέω αυτό. Γιατί αυτό το θέμα των δανείων είναι μια ειδική περίπτωση που επιτέλους μία φορά η πολιτεία έχει χρέος από αυτά που λέει στις γενοκτονίες των ποντίων, σε εκδηλώσεις που πάμε, σε χορούς που πάμε και λένε εσείς οι Έλληνες του πόντου που περάσατε τη γενοκτονία, περάσατε εξορίες, περάσατε αδικίες, ταλαιπωρηθήκατε και κλαίμε για εσάς, ενδιαφερόμαστε για εσάς. Εμείς τους ευχαριστούμε που τα αναγνωρίζουν. Αλλά την άλλη μέρα των εκδηλώσεων που ξυπνάμε, πάμε στις υπηρεσίες της δημόσιας να εξαργυρώσουν αυτό που μας είπε χθες ο Πρωθυπουργός και οποιοδήποτε άλλο το είπε και δεν μας ξέρουν.
Δεν μας αντιμετωπίζουν όπως το βράδυ μας είχαν αντιμετωπίσει. Γιατί? Για το βράδυ τα λόγια είναι εύκολα να τα λες, το πρωί είναι δύσκολο να τα δώσεις πίσω. Και επειδή εμείς είμαστε μια μεγάλη κοινωνία, καλώ τους Έλληνες του Πόντου, αν πραγματικά ζητάμε κι εμείς κάποια δικαίωση στη ζωή μας, κάποια δικαιώματα, ή τα παιδιά που φέρνουμε στη ζωή, να προστατεύσουμε τα συμφέροντά τους, πρέπει να σηκώσουμε ψηλά το ανάστημά μας. Πρέπει να γίνουμε μια οικογένεια. Πρέπει να πολεμήσουμε. Πρέπει να επαναστατήσουμε. Πρέπει να μάθουμε ότι εμείς δεν είμαστε σκλάβοι. Ούτε οδούνοι, ούτε παιδάκια μας κοροϊδεύουν. Ούτε είμαστε γεννημένοι από το όνομα πρόστιμα. Και όνομα το όνομα ψέματα. Και ξέρουμε σήμερα πολύ καλά, όλοι διεκδικούν δικαιώματα εκτός του πόλους. Και επειδή έχω εμπειρία από τον αιώνα που πέρασε, από ανθρώπους που ήταν εν ζωή, δώσαμε ένα παππού 117 χρονών το 1990, όταν ο Πόντος έγινε η γενοκτονία των Ποντίων που λένε αυτοί, για να η Ελλάδα για να γίνει νόμιμο κράτος, να έχει περιουσία δικιά της, έδωσε τις δικές μας περιουσίες στον Πόντο και στη Μικρά Ασία, υπογράφησαν να γίνει να αλλάξει περιουσία και εμείς μείναμε στον δρόμο. Αλλά δεν ζητάμε άδικα τα δικαιώματά μας. Μας χρωστάνε πολλά. Είναι τόσα πολλά που δεν θα ξεπεράσουμε. Εμείς δεν φτάνουμε εκεί. Εμείς δεν φτάνουμε εκεί να δημιουργήσουμε θέμα στην πατρίδα μας. Εμείς θέλουμε να σεβαστεί την αξιοπρέπειά μας και τα δικαιώματά μας. Γι' αυτό έχω ξεκινήσει αυτό το μεγάλο αγώνα, γιατί ξέρω πολύ καλά ότι πήγα μπροστά σε μια πολύ δύσκολη υπόθεση, πάρα πολύ δύσκολη και επικίνδυνη. Σας το λέω αυτό, όταν πριν ένα μήνα ήρθανε από την τράπεζα τα χαρτιά στους πόντιους που πήραν τα δάνεια, από το πρωί μέχρι το βράδυ με πέραν τηλέφωνο. Τι κάνουμε, τι θα γίνει, εσύ μας είπες αυτά, μας είπες τ' άλλο. Γιατί εκτός εμάς που αγωνιζόμαστε, υπάρχει και κάποιοι άλλοι άνθρωποι, μας θέλουν να είμαστε αυτοί που είμαστε. Και τι κάνουν, φοβερίζουν τον κόσμο. Λένε αυτά που λέει ο Ριάννης είναι παραμύθια. Αυτά που κάνει είναι έτσι. Αυτά γιατί δεν θέλουν αυτό το ποντιακό στοιχείο μία μέρα να οριμάσει. Μία μέρα να είναι οικογένεια ο λαός μεταξύ τους. Θέλει ο κάθε βοσκός να έχει το δικό του μερίδιο. Και εγώ από την εμπειρία που έχω δεν τα ασύρομαι. Δεν κοιτάω τι λένε. Γιατί θα πήγαινε αλλού η δουλειά. Εγώ κάνω σωστά, αυτό πρέπει να κάνω. Ούτε τους δίνω σωστά. Απλώς σας λέω, μην παρασύρεστε, μην φοβάστε, μην ακούτε τι λένε για ευρωπαϊκά δικαστήρια, για αυτά, λένε για να μας μπερδέψουν πάνω. Μέχρι πριν 5 μήνες δεν λένε κανένας τίποτα. Από την μέρα που ξεκινήσαμε το σωματείο και κάναμε, λένε 1000. Εγώ τους καλώ και δεσμεύομαι και εδώ. Όποιος από αυτούς που λέει ξέρει καλύτερα να κερδίσουμε αυτόν τον αγώνα, θα είμαστε όλη η ομάδα που είναι μαζί, πίσω από αυτόν τον κύριο, να πάμε σε μία γραμμή. Γιατί αυτό το πρόβλημα δεν έχει πολλές πόρτες. Μία είναι. Και πήγα στη Θεσσαλονίκη, έκανα συγκέντρωση, μου λένε έλα την άλλη φορά, μου λέει, γιατί δεν το είχαμε μάθει. Μαζευτήκαμε 300 άτομα και ήρθα την άλλη φορά, φέρα κάποιους κυρίους, πήγα σε 10 συγκεντρώσεις που πήγα, στην Άωσα, στην Αλεξανδρία, είχε πάρα πολύ κόσμο. Μέσα στη Θεσσαλονίκη, που είναι η καρδιά, που είναι χιλιάδες. Μαζευτήκαν 300 άτομα. Και την άλλη συνάντηση που ήταν 1000 άτομα, πάλι οι ίδιοι ήταν. Γιατί ήρθαν κάποιοι κύριοι, ήταν και εκλογές, και είπαν, πήγαμε εδώ, πήγαμε εκεί, δικοκαστήρια, τώρα και μας μπερδέψαν όλους. Εγώ είπα θα ξαναπάω πάλι, γιατί δεν μπαίνω στη διαδικασία τι είπε ο ένας και τι είπε ο άλλος, εμείς είμαστε φορέας. Εγώ μπαίνω στη διαδικασία να σας κοιτάξω στα μάτια, ξέρω την αγωνία σας, ξέρω ότι σήμερα το δάνειο αυτό είναι σημείο αναφοράς για την οικογένειά σας, δεν μπορώ να παίζω με το πρόβλημα της ζωής σας, δεν μπορώ να παίζω με τα όνειρά σας, έχω ήδη κάνει κινήσεις με πολιτικούς, με τα υπουργεία, καλό ήδη πήγα στις τηλεοράσεις στη Θεσσαλονίκη, είπα κύριοι, αν δεν δικαιωθούμε, θα έρθουμε σε ρήξη.
Τι σημαίνει αυτό? Είμαστε έτοιμοι να πολεμήσουμε. Να γίνουμε ανεξάρτητο κράτος. Αφού μας πήρατε τον πόντο, δεν έμειναμε στον δρόμο. Και όταν τους είπα αυτό το λόγο μου λέει, με τι δυνατότητες κύριε Γρηγοριάδη, και λέω έχουμε 10.000 οργανωμένο στρατό ήδη και αξιωματικός από την Προεξοδευτική Ένωση. Και είμαστε ήδη έτοιμοι και ό,τι να έχουμε και δύναμη έχουμε και ψυχή έχουμε.